Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα καταπιαστούμε με τις ενδιάμεσες διπλωματικές εργασίες που αφορούσαν την εδαφική επέκταση της Ελλάδας το 1880. Σαν σήμερα λοιπόν, την 1η Ιουλίου του 1880, ολοκληρώθηκε η διάσκεψη του Βερολίνου, όπου είχαν συναντηθεί οι πρέσβεις όλων των μεγάλων δυνάμεων, δηλαδή της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας, της Ρωσίας, της Ιταλίας και φυσικά της Γερμανίας, όπου έλαβε χώρα και η διάσκεψη. Στη διάσκεψη αυτή κλήθηκαν και αντιπρόσωποι από την Ελλάδα και την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Γιατί όμως οι Ευρωπαίοι έφτασαν σε αυτό το σημείο συζήτησης, τι είχε προηγηθεί? Θα πρέπει πρώτα να σημειωθεί ότι τότε τα σύνορα της Ελλάδας έφταναν μέχρι την νοητή γραμμή αμβρακικού παγασιτικού κόλπου, δηλαδή στη νοητή γραμμή Πρέβεζας-Βόλου, περιλαμβάνοντας το ελληνικό κράτος της περιοχής της Πελοποννήσου και της Στερεάς, καθώς και τα νησιά της Εύβοιας, του Αργοσαρονικού, των Κυκλάδων και των Ιωνίων. Γενικότερα στην Ελλάδα την τελευταία εκείνη τριετία, δηλαδή από το 1877 έως το 1880, είχαν μεσολαβήσει 9 διαφορετικές κυβερνήσεις, ουσιαστικά δηλαδή επικρατούσε κυβερνησία. Αφορμή για αυτή την εξέλιξη ήταν το ξέσπασμα του τελευταίου πολέμου μεταξύ της Ρωσίας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ο οποίος είχε διχάσει τους Έλληνες πολίτες και πολιτικούς. Το ζητούμενο λοιπόν ήταν εάν η Ελλάδα θα έπρεπε να εμπλακεί σε αυτόν τον πόλεμο στο πλευρό της Ρωσίας ή όχι. Η εσωτερική αυτή διένεξη οδήγησε στη συγκρότηση οικουμενικής κυβέρνησης με επικεφαλής τον γεραίο νεάβαρχο και ήρωα της Επανάστασης Κωνσταντίνο Κανάρη, ο οποίος και απεβίωσε στο καθήκον σε ηλικία 87 ετών στις 2 Σεπτεμβρίου του 1877. Ακολούθησε μια περίοδος ακυβερνησίας που οδήγησε ακόμα και σε αιματηρά επεισόδια στην Αθήνα. Οι κυρίαρχες πολιτικές φυσιογνωμίες εκείνης της εποχής στη χώρα ήταν ο Αλέξανδρος Κουμουνδούρος, ο Επαμεινώντας Δελιγιώργης και ο Χαρίλαος Τρικούπης. Τελικά η Ελλάδα σύρθηκε σε έναν 48ωρο πόλεμο εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με την εισβολή του ελληνικού στρατού στη Νότια Θεσσαλία, που ήταν ακόμη υπό τον Οθωμανικό έλεγχο. Τυπικά η Ελλάδα ποτέ δεν κήρυξε τον πόλεμο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στη διεθνή κοινότητα όμως η Αθήνα χαρακτήρισε αυτή τη στρατιωτική δράση σαν προσπάθεια προστασίας των ελληνικών πληθυσμών από τη δράση ατάκτων Οθωμανών στην Έλληνο-Οθωμανική μεθόριο, ενώ στο εσωτερικό παρουσιάστηκε σαν πόλεμος για τον εξευμενισμό της κοινής γνώμης που διακαώς επιθυμούσε την απελευθέρωση των αλήτρωτων πληθυσμών. Αξίζει να σημειωθεί ότι λίγες ώρες μετά από την έναρξη της ελληνικής στρατιωτικής δράσης, η Ρωσία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία κήρυξαν τη λήξη του πολέμου μεταξύ τους. Την επομένη και κατόπιν πολλών πιέσεων προς την ελληνική κυβέρνηση, τερματίστηκε και η ελληνική στρατιωτική δράση. Ωστόσο, τα γεγονότα αυτά είχαν προκαλέσει το ξέσπασμα πολλών εξεγέρσεων του ντόπιου πληθυσμού τόσο στην Ήπειρο όσο και στη Θεσσαλία, που οι εξεγερμένοι, ευελπιστώντας την απελευθέρωσή τους, έμειναν να πολεμούν μόνοι τους εναντίον των Οθωμανών, καταλήγοντας τον ηρωικό αφανισμό τους. Η κατάληξη αυτή του πολέμου ήταν η νικήτρια Ρωσία να δημιουργήσει μεταξύ άλλων τη Μεγάλη Βουλγαρία, που ξεκινούσε από τον Δούναβη και έφτανε μέχρι το Αιγαίο. Πρόκειτο για τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου, ένα προάστιο της Κωνσταντινούπολης, όπου η παραπάνω συνθήκη υπογράφηκε τον Μάρτιο του 1888. Αυτή η εξέλιξη προκάλεσε την έντονη δυσαρέσκεια των δυτικοευρωπαϊκών μεγάλων δυνάμεων, οπότε 4 μήνες αργότερα αναθεωρήθηκε στο Συνέδριο του Βερολίνου τον Ιούλιο του 1878. Κατά αυτόν τον τρόπο η Βουλγαρία περιορίστηκε από τον Δούναβη μέχρι την οροσειρά του Έμου, χάνοντας ουσιαστικά την πρόσβασή της στο Αιγαίο. Οι Ευρωπαίοι επιδίωξαν αυτή την εξέλιξη, διότι χάνοντας η Βουλγαρία την πρόσβασή της στο Αιγαίο, ουσιαστικά η Ρωσία ήταν εκείνη που έχανε την πολυπόθητη διέξοδό της στη Μεσόγειο, αφού η Ρωσία ήταν εκείνη που πρωταγωνίστησε στη βουλγαρική εδαφική διεύρυνση. Εκείνη τη χρονική περίοδο λοιπόν ιδρύθηκε το ανεξάρτητο πριγκιπάτο της Βουλγαρίας με πρωτεύουσα τη Σόφια και που εδαφικά περιλάμβανε τις περιοχές
περιοχές της σημερινής Βόρειας Βουλγαρίας. Συνάμα ιδρύθηκε η αυτόνομη αλλά υποτελή στο Σουλτάνο επαρχία της Ανατολικής Ρωμυλίας με πρωτεύουσα τη Φιλιππούπολη. Ουσιαστικά οι αποφάσεις που λήφθηκαν στο Βερολίνο το 1878 αποτέλεσαν μια διπλωματική ήττα για τον Τσάρο της Ρωσίας Αλέξανδρο το δεύτερο, αφού η Ρωσία ούτε αυτή τη φορά κατάφερε να αποκτήσει διέξοδο στη Μεσόγειο, αν και ήταν η νικήτρια της Ρωσο-Οθωμανικής σύραξης. Αυτή η εξέλιξη αποτέλεσε την αφορμή για νέα αντιτσαρικά επεισόδια στην Ρωσία, που εν τέλει οδήγησαν στη δολοφονία του Τσάρου Αλέξανδρου το 1881. Στο Βερολίνο δεν συμμετείχε αντιπροσωπεία από την Ελλάδα, ωστόσο κατόπιν ισχυρών πιέσεων της γαλλικής αντιπροσωπείας προς τους υπολείπους Ευρωπαίους αντιπροσώπους, επιτράπηκε η υποβολή των ελληνικών θέσεων επί του ζητήματος της εδαφικής διεύρυνσης του ελληνικού βασιλείου. Πράγματι και χάρη της θέρμης των Γάλλων διπλωματών, μεταξύ των συμπερασμάτων που διατυπώθηκαν στο Βερολίνο ήταν και η ανάγκη η Ήπειρος και η Θεσσαλία να προσαρτηθούν στο ελληνικό κράτος. Αυτές οι αποφάσεις διατυπώθηκαν στο περίφημο 13ο πρωτόκολλο του Συνεδρίου του Βερολίνου, όπου προτινόταν ως νέο ελληνο-οθωμανικό σύνορο να καταστεί η νοητή γραμμή που σχηματιζόταν από τον ποταμό Ποινίο στη Θεσσαλία και τον ποταμό Καλαμά στην Ήπειρο που εκβάλλει βόρεια της Ιγουμενίτσας. Ωστόσο, οι μεγάλες δυνάμεις συνιστούσαν τη ρύθμιση του ζητήματος σε διμερές επίπεδο μεταξύ των ενδιαφερομένων, δηλαδή μεταξύ του Σουλτάνου και της κυβέρνησης των Αθηνών. Αυτή η πρώτη αόριστη αναφορά των Ευρωπαίων για εδαφική επέκταση της Ελλάδας και μάλιστα ανέμακτα χαρακτηρίστηκε ως τεράστια διπλωματική επιτυχία από την κυβέρνηση Κουμουνδούρου. Στον αντίποδα, η αντιπολίτευση τη χαρακτήρισε σαν πενιχρό κέρδος και αμφίβολη υπόσχεση. Αξίζει να σημειωθεί η στάση των μεγάλων δυνάμεων επί των ελληνικών διεκδικήσεων περί εδαφικής επέκτασης της Ελλάδας. Όταν είχε ξεσπάσει ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος, η Ρωσία προσπαθούσε με κάθε τρόπο να πείσει την Ελλάδα να κηρύξει τον πόλεμο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένας αντιπερισπασμός στην Νότια Βαλκανική, να διασπαστούν οι Οθωμανικές στρατιωτικές δυνάμεις και ο Ρωσικός στρατός να συναντήσει μικρότερη αντίσταση στα μέτωπα του πολέμου. Αργότερα, κατά τις διαπραγματεύσεις, η Ρωσία στράφηκε εναντίον των ελληνικών διεκδικήσεων, αφού αυτές ερχόταν σε αντίθεση με την τσαρική πολιτική και τη διεύρυνση της ρωσικής επιρροής στα Βαλκάνια. Αντιθέτως, η Μεγάλη Βρετανία απειλούσε την Ελλάδα να μην τολμήσει να κηρύξει τον πόλεμο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Εάν διαμελιζόταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία, η ανταγωνίστρια Ρωσία θα αποκτούσε πρόσβαση στη Μεσόγειο. Ωστόσο, κατά τις διαπραγματεύσεις που ακολούθησαν, η Μεγάλη Βρετανία και πάλι υπήρξε πολέμιος των ελληνικών αξιώσεων, ισχυριζόμενοι ότι οι Έλληνες δεν μπορούσαν να διεκδικήσουν την προσάρτηση εδαφών όταν δεν πολέμησαν για αυτά, ενώ η ίδια ήταν εκείνη που απειλούσε την Ελλάδα εάν στρεφόταν εναντίον των Οθωμανών. Η Γαλλία βρισκόταν ήδη σε αποδυναμωμένη θέση και είχε χάσει το αίρισμά της στην Ελλάδα από τα μέσα του αιώνα, όταν τάχθηκε στο πλευρό των Ρωμαιοκαθολικών κατά τη διένεξη Ελληνοορθοδόξων και Ρωμαιοκαθολικών για τον έλεγχο των μνημείων της χριστιανοσύνης στους Αγίους Τόπους. Έτσι λοιπόν, στηρίζοντας τις ελληνικές αξιώσεις, το Παρίσι θέλησε να αποκτήσει και πάλι λόγο στα ζητήματα της Ανατολής. Τέλος, όσον αφορά την Αυστρο-Ουγγαρία, η οποία βρισκόταν υπό την προστασία της Πρωσίας, δεν ενδιαφέρθηκε άμεσα για τις ελληνικές επιδιώξεις. Το μόνο που την ένοιαζε την Αυστρο-Ουγγαρία ήταν να αποκτήσει τη Βοσνία-Ερζεγοβίνη, οπότε με αυτόν τον τρόπο εναντιονόταν άμεσα στα σερβικά συμφέροντα και έμεσα στα ρωσικά. Ως εκ τούτου διαλύθηκε η συμμαχία των τριών αυτοκρατόρων που είχε συγκροτηθεί στις αρχές της δεκαετίας του 1870, δηλαδή η συμμαχία μεταξύ των αυτοκρατόρων της Πρωσίας, της Ρωσίας και της Αυστρο-Ουγγαρίας. Στο πλαίσιο των παραπάνω εξελίξεων, τον Οκτώβριο του 1878 υπογράφηκε η Σύμβαση της Χαλέπας, με την
στην οποία η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεσμεύτηκε να παραχωρήσει περαιτέρω προνόμια αυτονόμησης στους Έλληνες της Κρήτης. Βέβαια, οι περισσότερες από αυτές τις διατάξεις δεν τηρήθηκαν, οδηγώντας σε νέα επανάσταση τους Κρήτες στα τέλη του αιώνα. Την ερχόμενη άνοιξη αυτή του 1879 και κατόπιν πολλών πιέσεων των μεγάλων δυνάμεων προς την Οθωμανική κυβέρνηση, Οθωμανική και ελληνική αντιπροσωπεία διπλωματών συναντήθηκε στην Πρέβεζα, που τότε ήταν ακόμη υπό τον Οθωμανικό έλεγχο. Το θέμα της συζήτησης ήταν η διεύρυνση της ελληνικής επικράτειας σύμφωνα με την απόφαση των Ευρωπαίων στο Βερολίνο, με νέα συνοριακή γραμμή την Ιγουμενίτσα Ελασσόνα. Οι συζητήσεις διήρκησαν σχεδόν 3 μήνες, αλλά οδήγησαν σε αδιέξοδο. Οι Οθωμανοί ήταν ανένδοτοι στην παραχώρηση οποιονδήποτε εδαφών. Ακολούθως αποφασίστηκε η εκ νέου συνάντηση των αντιπροσωπιών στην Κωνσταντινούπολη, αλλά συνεχώς οι Οθωμανοί ανέβαλαν αυτή τη συνάντηση επικαλούμενοι διάφορες αφορμές. Ουσιαστικά οι Οθωμανοί καθυστερούσαν με κάθε τρόπο να καθίσουν στο τραπέζι και να συζητήσουν όσα οι Ευρωπαίοι είχαν αποφασίσει. Τελικά οι δύο πλευρές ξεκίνησαν και πάλι να συζητούν το χειμώνα του ίδιου έτους, καταλήγοντας σε αποτυχία και πάλι. Κατόπιν τούτων, οι Ευρωπαίοι συνειδητοποίησαν ότι ο ρόλος τους δεν θα έπρεπε να είναι πλέον διαμεσολαβητικός, αλλά θα έπρεπε να προβούν σε διαιτησία. Πράγματι, στα μέσα του Ιουνίου του 1878, οι αντιπρόσωποι των μεγάλων δυνάμεων, μαζί με εκείνους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και της Ελλάδας, συνήλθαν στο Βερολίνο. Οι διαπραγματεύσεις διήρκησαν σχεδόν 2 εβδομάδες και την 1η Ιουλίου διατυπώθηκαν γραπτώς οι αποφάσεις τους. Αυτές δεν διέφεραν από εκείνες της προηγούμενης φοράς, δηλαδή τη νέα συνοριακή γραμμή της Ελλάδας στο ύψος του ποταμού Καλαμά στην Ήπειρο και ανατολικά του Ολύμπου στα βορειοανατολικά της χώρας, καθώς και στην εδαφική διεύρυνση του Μαυροβουνίου. Οι Οθωμανοί υπήρξαν και πάλι αδιάλακτοι ως προς την εφαρμογή των παραπάνω αποφάσεων, αφού μάλιστα δεν προβλεπόταν καμία κύρωση σε βάρος τους εάν δεν συμμορφώνονταν. Κατόπιν τούτων, η ελληνική κυβέρνηση άρχισε να απειλεί με τη δια της βίας επιβολή των αποφάσεων και άρχισε να προετοιμάζεται για πόλεμο. Συνάμα ο Οθωμανικός στρατός άρχισε να συγκεντρώνεται στην ελληνοτουρκική μεθόριο, ενώ οι Ευρωπαίοι έντυπταν τα σχήρας τους, ισχυριζόμενοι ότι είχαν λύσει το ελληνοτουρκικό ζήτημα. Στις αρχές του 1881 οι Ευρωπαίοι έδειξαν να είναι πιο διαλλακτικοί, ζητώντας από τους Οθωμανούς να επιδείξουν καλή θέληση στην παραχώρηση έστω και λιγότερων εδαφών από όσα αρχικά είχαν αποφασιστεί. Ιδάλλως, οι αρνητικές συνέπειες για την Οθωμανική Αυτοκρατορία θα ήταν αρκετά πιο σημαντικές. Κατά αυτόν τον τρόπο, οι Ευρωπαίοι διπλωμάτες αναγκάστηκαν και πάλι να έλθουν σε συζητήσεις στην Κωνσταντινούπολη τον Φεβρουάριο του 1881. Τελικά, στις 14 Μαΐου του ίδιου έτους συμφωνήθηκε η προσάρτηση της Θεσσαλίας με εξαίρεση την Ελασσόνα και του νομού Άρτας στο ελληνικό κράτος. Οι κύριοι διαμεσολαβητές αυτής της εξέλιξης ήταν η Μεγάλη Βρετανία και η Πρωσία. Τότε η ελληνική κυβέρνηση με πρωθυπουργό τον Κουμουνδούρο πανηγύρισε διότι η ελληνική επικράτεια διευρύθηκε με την προσάρτηση του Θεσσαλικού Σιτοβολώνα και της Άρτας και μάλιστα αυτό έγινε ανέμακτα. Όμως η αντιπολίτευση με επικεφαλή στον Τρικούπη κατηγόρησε για προδοσία την ελληνική κυβέρνηση, διότι σύμφωνα με τις αρχικές αποφάσεις στο Βερολίνο πριν από 3 χρόνια η Ελλάδα κέρδιζε πολύ λιγότερα από όσα είχαν αποφασιστεί αρχικά.